Το βιβλίο των Ψαλμών, κεφάλαιο 58 και εδάφια 1 έως 11. Τάχα, μιλάτε στα αλήθεια δικαιοσύνη, κρίνετε με ευθύτητα γεγί των ανθρώπων, μάλιστα στην καρδιά εργάζεστε αδικίες. Στη γη μοιράζετε την αδικία των χεριών σας. Οι ασεβείς έχουν αποξενωθεί από τη μήτρα. Αυτοί που μιλάνε το ψέμα έχουν πλανηθεί από την κοιλιά της μητέρας τους. Έχουν φαρμάκι σαν το φαρμάκι του φιδιού, είναι όμοιμοι με την κουφή οχιά που κλείνει τα αυτιά της, η οποία δεν θέλει να ακούσει τη φωνή των γοήτων, που γοητεύουν τόσο επιδέξια. Θεέ, σύντριψέ τους τα δόντια στο στόμα τους. Κύριε, κατασύντριψε τους κοινόδοντες των λιονταριών. Ας διαλυθούν σαν νερό και ας ρεύσουν. Θα ρίξει τα βέλη του μέχρι ότου εξολοθρευτούν. Σαν σαλιγκάρι που διαλύεται, ας παρέλθουν σαν εξάμβλωμα γυναίκας, ας μη δουν τον ήλιο. Πριν αυξηθούν τα αγκάθια σας, ώστε να γίνουν αγκαθωτοί θάμνοι, ζωντανούς, σαν μέσα σε οργή, θα τους αρπάξει με ανεμοστρόβιλο. Ο δίκαιος θα εφρανθεί. Όταν δει την εκδίκηση, θα ανοίψει τα πόδια του στο αίμα του ασεβή. Και κάθε ένας θα λέει: υπάρχει στα αλήθεια καρπός για το δίκαιο. Υπάρχει στα αλήθεια Θεός που κρίνει επάνω στη γη. Το βιβλίο των Ψαλμών, κεφάλαιο 58 και εδάφια 1 έως 11. Αν θέλετε να γευτείτε την αγάπη του Κυρίου Ιησού Χριστού, σας παρακαλούμε για χάρη του Χριστού, συμφιλιωθείτε με το Θεό, τόσο γιατί αγάπησε ο Θεός τον κόσμο, ώστε έδωσε τον μονογενή του Υιό, για να μην χαθεί όποιος πιστεύει σε Αυτόν, αλλά να έχει αιώνια ζωή. Ο Μεσσίας θα πάθαινε και την τρίτη ημέρα θα αναστηνόταν από τους νεκρούς και θα κηρυχτεί μετάνοια για άφεση αμαρτιών στο όνομά Του σε όλα τα έθνη. Σήμερα, αν ακούσετε τη φωνή Του, μη σκληρύνετε τις καρδιές σας. Να είναι ο ευπρόσδεκτος καιρός. Άδη είναι η ημέρα της σωτηρίας. Κύριοι, τι πρέπει να κάνω για να σωθώ? Πίστεψε στον Κύριο Ιησού Χριστό και θα σωθείτε εσείς και το σπιτικό σας. Αν ομολογήσεις με το στόμα σου ότι ο Ιησούς είναι Κύριος και πιστέψεις στην καρδιά σου ότι ο Θεός τον ανέστησε από τους νεκρούς, θα σωθείς. Μετανοήστε και ας βαπτιστεί ο καθένας σας στο όνομα του Ιησού Χριστού για τη συγχώρεση των αμαρτιών σας και θα λάβετε τη δωρεά του Αγίου Πνεύματος. Δεν υπάρχει σωτηρία σε κανέναν άλλο, γιατί δεν υπάρχει άλλο όνομα κάτω από τον ουρανό δοσμένο μεταξύ των ανθρώπων, διαμέσου του οποίου πρέπει να σωθούμε. Ένας Θεός υπάρχει και ένας Μεσίτης μεταξύ Θεού και ανθρώπων, ο άνθρωπος Χριστός Ιησούς. Ήθε η χάρη του Κυρίου Ιησού Χριστού, η αγάπη του Θεού και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος να είναι μαζί σας όλους. Στον μόνο σοφό Θεό, τον σωτήρα μας, ας είναι η δόξα, η τιμή, η κυριαρχία και η δύναμη, τώρα και στους αιώνες των αιώνων. Ευχαριστίες και αμήν. Αποκρουσίες. Αγαπάω μαρτυρίες που υπερβαίνουν τα όρια.